No, αυτό έκανε ο Δουκάκος. Τι θέλεις? Να πεις, αφού σε τραβάτε το δουλειά. Χάλασε. Αργία, πες δύο λόγια, αργία, στο κάμερα, δύο λόγια. Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας πω ότι το Ήλιο είναι από τις καλύτερες καφετέρειες της Ελευσίνου. Όλη διαφορά για το παιχνίδι, ρε. Για το παιχνίδι, λοιπόν. Περάσαμε πολύ καλά, ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Ο φίλος μου εδώ πέρα τον έφαγε κάποιος άλλος, παρότι εμένα κράζει συνέχεια. Να ξανάρθουμε. Ευχαριστούμε το φίλο μου το Μίτσο που πάρεξε το φίλο μου το Παναγιώτη. Αυτά, ξέρω εγώ τι άλλο. Να είμαστε καλά. Και να παίζουμε έτσι με ευγενή άμυλα, με το πνεύμα του αθλητισμού. Και όχι από τα 2 μέτρα. Και να πίνετε, κάνει καλό. Και όχι από τα 2 μέτρα. Η νικήτρια ομάδα του τουρνουά ήρθε, η Σύγκλιτος. Πρώτα τα μετάλλια και μετά τα Όλοι βάζελοι πέσανε, όλοι βάζελοι. Πρώτα τα μετάλλια και στο τέλος ένα ΑΕΠ. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι άβασο να κάνουμε. Ναι ρε, για τα άκουσα, το άκουσα. Όλοι έτσι φωτογραφία. Ω, και αρχηγός τελευταίος. Κάνει ξεχάσει. Πάτω ρε. Συνέντευξη, ρε. Να μιλήσει ο αρχηγός. Τι να πούμε, ήταν ωραία. Τη στρατηγική πες, το μυστικό της επιτυχίας. Το μυστικό της επιτυχίας ήταν ότι θέση ήμασταν μεθυσμένοι όλοι. Φτάσαμε 7 ώρα το βράδυ. Ήταν πολύ ωραία, ευχαριστούμε όλα τα παιδιά. Εδώ το Παναγιώτη για το θέμα που έχει κάνει. Και στη μέρα γιατί το Παναγιώτη μας συμμαθήσα το Παναγιώτη που τρώξει και λεφτά και τέτοια. Εντάξει, ευχαριστούμε και τα λέμε στο επόμενο.